Είμαι μαζί με τον φίλο μου, δεν θα πω το όνομα, και τώρα θα παίξουμε The Pit Zero Build. Και 3, 2, 1... Πρέπει να βάλω κάτι γι' αυτό. Βριάζει αυτό το πράγμα. Μια χαρά. Πάμε. Αυτό είναι το loot. Ο Νικόλας, ο φίλος μου, είναι έτσι πάνω. Ναι, είπα ότι δεν θα πω. Χρησιμοποίησε νεστότα, πανέξυπνε. Εγώ δεν θυμάμαι τίποτα. Μπορεί να φτιάξεις πανέξυπνο το ζωφόνιο. Εάν το κάνεις, ζήτησε από μένα βοήθεια για να σου κάνουν share όλοι οι subscribers μου. Και το δεύτερο που βλέπουμε. Δεν έχεις καμία πιθανότητα νίκης, Νικόλα. Μπορεί να νικήσεις στη μάχη, αλλά δεν νίκησες στο πόλεμο, Νικόλα. Α, ναι. Εδώ μεταξύ τώρα θα σου κάνω αυτό εδώ, και μετά αυτό εδώ, και μετά αυτό εδώ, μπαμ. Να σου κάνω αυτό. Όχι! Η δύναμη των YouTuber! Μπορεί σήμερα να μην ήρθα σχολείο, όμως αυτό δεν θα μου κάνει τίποτα. Ελό. Ναι. Πάρε, πάρε. 2, 3. Όχι, κάτσε εδώ. Δηλαδή εγώ δεν πάρε. Αφού σου λέω διαδικτυακά πέρα. Διαδικτυακά πέρα. Μπρο, δεν ξέρω καν που είσαι τώρα. Σε βρήκα. Αν είχαμε βάλει το drum, αν είχαμε βάλει το drum, Στρελέ μου. Να σε απλώσουμε. Πώς θα τύχει. Και κανένας δεν είπε ότι επιτρέπεται. Εντάξει, εγώ είναι στάση. Όχι. Είναι άρρωστη. Νίκησε στη μάχη, αλλά δεν νίκησε στο πόλεμο. Δεν σε ακούω. Νόμιζα εσύ μπορείς να νικήσεις τίποτα. Όχι. Και σήμερα που μίλησα μαζί της, δεν πήγε σχολείο, ήταν άρρωστη. Ούτε κι εγώ προσπάθησα το καλύτερό μου, τράει χαρδάλο τώρα να φανταστείς. Γενικά αγωνία, δεν αισθάνεται καλά, το κομμάτι της. Δεν σε κάνει καμπτούσο το σνάιπερ, το σνάιπερ, παιδάκι μου. Είναι καλύτερα σήμερα, όχι. Ναι. Μπαμ, σικά, μπουμ. Σου είχες σκέψει 202. Ναι. Αφού εσύ το ήθελες, χωρίς πλάκα, ρε. Το ήθελες και το πήρες.
αντί να πάμε σε παιχνίδι της επιλογής μου. Και σου αρέσει και σε σένα πολύ. Ω, σου αρέσει, χωρίς πλάκα. Όχι. Είναι custom. Κάτσε, πώς αυτό πέτυχε, ρε. Και. Είσαι 8 HP, ρε. Σε σκότωσα μόνο με 32, πες αλήθεια, πώς HP ήσουνα. Κάτσε, αυτό είναι particle από το skin. Παιδιά, αυτό είναι particle από το skin. Παιδιά, πείτε μου κάτω στα comments. Κάτω στα comments αν αυτές οι φωτιές είναι particle από το skin, ρε. Όμως ακόμα έχω περισσότερα kills. Το ένα είναι η μεγαλύτερη διαφορά, ξέρεις Νικόλα. Επειδή το μεγαλύτερο μπορεί να γίνει μικρότερο με μόνο ένα σήμα. Το αντίθετο. Ναι, όμως. Το αντίθετο με σκότωσε τώρα. Εάν τον σκοτώσω τώρα, θα πρέπει να κάνετε όλοι subscribe. Μπρο, δεν ξέρω καν που είναι. Μπρο, πού είναι? Πού είναι ο Μπρο, πρέπει να τον σκοτώσω. Ναι. Τι φοβάσαι, ρε? Ναι, έχω δει που έχει μια ταμπέλα. Ναι. Να, αυτό είναι ένα κολοφάρδιο. Καλά, τώρα δεν ξέρω η Γιάννη σε να περπατάει ακόμα και αυτήν την απόσταση. Spin to win. Ξέρω που είναι Ναι, ο δεν παιδιά. είναι. Το αφαίρεις. Είναι εκεί δηλαδή. πάνω! Ναι. Είναι περίεργο το zero, παιδιά. Αυτό ήταν τρέλο. Κόμπο κόμπο, χωρίς πλάκα όμως. Το έπαιξες πολύ ρίσκι με το sniper, τρέλε μου, φίλα με το sniper, με το grapple blade. Κάτσε, πούς? Περιμένω. Και αύριο είναι τέλος του αν έτσι κατά θα είναι. Ναι. Πήγαινε. 20! Όμως τον είχα νίκη, τον είχα σκοτώσει πριν, οπότε πρέπει να κάνετε όλοι subscribe. Τι ρε, δεν θα κάνουνε subscribe οι αγαπημένοι μου ακόλουθοι. Εγγραφές, subscribe. Χωρίς πλάκα, ήμουν πολύ low. Ναι, έχει βάλει κάποια πράγματα, αν δεν τον ακούσατε και τώρα είναι
κατάσοφωνες Α, παίξω ότι για δεν αυτά και τώρα θα με σκοτώσει επειδή είναι κανονικά καλύτερος από μένα. Κάτσε αυτό πώς έχασε. I rolled the shit. Go to grab blade. Εδώ. Wombo combo! Wombo combo! Παιδιά, εσείς αυτό που έκανα το λέτε wombo combo ή απλά κολοφαρδία? Τι να πεις, ωραία, με κλωτσές μου, ναι. Νίκ. Μ' ακούς? Ναι. Ναι, επειδή εγώ δεν σ' ακούω πολύ καλά. Ναι, αυτό δεν βγάζει καν νόημα. Ήξερα ότι το περασμένο, το προπερασμένο Σάββατο, είχε κατέβει ακόμα στη Γαλλική. Τι βλακία! Μπρο, έπρεπε κανονικά να έχουμε ίσο, ρε. Και εσύ απλά πήγες και έβαλες ballistic seed, ρε. Τι λέει, ρε. Τι λέει, τι βλακία λέει, ρε. Τάκος σάλατα ή Όχι, φάκος όχι, σάλατα? όχι, όχι, όχι. Ήτανε ballistic seed. Ωραία. Χωρίς πλάκα, εγώ θέλω να δω το inventory σου. Ναι. Έλα, εδώ. Έλα. Πού είναι το πέμπτο? Μάλιστα, Το πέμπτο. αυτό είναι το χαρούμενο. Ναι, Να σε σκοτώσω για να ξαναπάρεις το loadout. Εντάξει, θέλεις να το κλατσάρουμε? Κάτσε λίγο να είμαστε ίδιο χέλ. Πίκαξε ρε. Όχι, πίκαξε ρε, πίκαξε ρε, πίκαξε. Το πιο ωραίο μάτι σε όλο τον κόσμο, ρε. εγώ έκανα με Όχι, με πίκαξε ρε. όχι, γιατί η άντρες είχα πάει προχθές το βράδυ. Θεωρώ ότι μου πρέπει να είναι βαριές και μου είχαν το βράδυ. Σε βγάζω low, είσαι low, είσαι low, είσαι low, είσαι low. Έλα ρε. There's nothing we can do. Δεν μπορεί. Это very πολύ καλά. Είναι πολύ αστείο. Όχι. Ξέφυγε. Έκανες βλακία, το ξέρεις έτσι. Σίγουρα είναι προς αυτές οι επιμάξεις. Γιατί το έψαχνες? Κάτσε. Αν νομίζω εάν αυτό που... Και εγώ θα σου σκοτώσω. Θα σε σκοτώσω. Θέλεις, δεν θέλεις.
ρε. Όχι πάλι αυτό το βρωμένο κτίριο. Εκεί το πιο καταραμένο φάστος. Ξέρεις, αυτή τη φορά θα το κάνω. Θα το κάνεις. Δεν νομίζω, Νικολάκη. Αυτό παίρνει πολύ ώρα. Χαρώ την υπομονή μου. Ακόμα είσαι πίσω μου. Μπράβο, εγώ γιατί απλά δεν βγάζω κάτι και σε σκοτώνω. Θα σου πω εγώ για να ρωτάς, θα σου πω εγώ για να ρωτάς όταν θα βγάλω το όπλο, ρε. Είμαι πιο λόγια από την κότα. Κάτσε αλήθεια. Δηλαδή αν σου κάνω αυτό. Εντάξει. Έχασε επίτηδες. Γεια σου. Όχι. Είσαι τρελάλο. Και το ξέρω πολύ καλά. Μπρο, μη τζούκαρα τρέλος τρελάμος. You shall not pass. Απλά σκότωσε εμένα τελειώ. Α, θέλεις να σε σκοτώσω τώρα. Όχι, χάσα. Χάσα να πάσα. Α, ξέρεις τι χάσαμε. Το One Piece χάσαμε. Wow. Νικόλα, απλά wow. Δεν μπορεί να με σκουπεραστείς. Έχεις τέλεια. Δηλαδή, Ναι. Σου έκανα 20. ούτε καν. Δεν ήξερα. Σου είχα κάνει 20, ρε. Δεν ήξερα. Σε έριξα. Και τώρα σου έρχομαι, ρε. Σου έρχομαι, ρε! Που ξέρω που πάω. Δεν είναι πολύ δύσκολο τώρα. Το θέμα είναι, έπεσα μόνο και μόνο επειδή ήμουνα σε διαφορετική κατεύθυνση. Ρε, τι θέλεις με σνάιπερ να σου κάνω, ρε? Μπορώ να χρησιμοποιήσω απλά στο zipline. Το ξέρεις έτσι. Δεν πρέπει να σου κάνω ένα έτσι, ένα έτσι, ένα έτσι, έτσι. Οκ, τελείωσα, χρησιμοποιώ το grapple blade για μετακίνηση. Βαρέθηκα. Δεν σκοτώσω με το grapple blade. Είμαι καλός. Α, σκότωσε με ό,τι θες. Οκ. Με ό,τι θέλω, έτσι. Μπρο, δεν ήταν και 20 λεπτά.
Ναι, δεν ήταν 20 λεπτά, ήταν λιγότερο, 15 ήταν. Μπρο, χωρίς πλάκα, είναι οδύος. Κάτι είναι έτσι όλη την ώρα, ποτέ δεν βλέπω τέτοια πολύ καλά, ρε παιδιά. Είμαι πολύ καλός. Ναι, και ο Νικόλας είναι πολύ καλός. Όχι και τέλος, κανένας δεν είναι τέλειος Νικόλα Ισαγιάδη. Μπρο, ήτανε με πίκαξ. Μόνο με πίκαξ σε κυνηγούσα, ρε. Ναι, μετά από μισή ώρα και μετά ήθελα πίκαξ μόνο. Ήτανε πολύ ωραία. Πού πά? Τι έριξε τη σφαίρα πρώτος? Ναι, όμως δεν πέτυχε, δεν με πέτυχε. Οκ, ένα damage ακόμα με το sniper και έχει πεθάνει. Όχι, Λάριλα ακούω. Όχι, ποτέ δεν θα χιλάρεις ξανά, εντάξει. Θέλεις να το παίξουμε έτσι, έτσι, έτσι. Κι εγώ θέλω να πεθάνεις. Όχι ρε, στο παιχνίδι ρε. Μπρο, με είχες έτοιμο να με κάνεις χέντα. Το ήταν αδικία. Κάτσε, αυτό ήτανε παν. Αυτό που είδα ήτανε παν. Νικολάκη. Τι κάνεις? Ελπίζω καλά. Νίκ. Γιατί φώναξες? Ναι, και εγώ το νομίζω πολλές φορές που ποτέ δεν έγινε. Σχεδόν δηλαδή. Ναι, και σε μένα μου είχε γίνει, τι εννοείς? Οκ. Ξέχω. Είσαι ένα one shot ρε, είσαι ένα one shot. Τι? Κάτσε, τι skin έχεις Νικόλα? Τι skin έχεις Νικόλα? Το ίδιο έχεις ρε. Τι εννοείς? Το ίδιο έχεις ρε. Μπρο, είναι τόσο μεγάλη συνήθεια το χτίσιμο, ρε. Απλά δεν μπορείς να το βγάλεις, ρε. Εν τω μεταξύ αυτό κάνει μόνο τόση ώρα. Αυτό είναι συνήθεια το χτίσιμο μετά από λίγο. Πέθανες.
Goldie Roger. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Ξέρεις τι σημαίνει αυτό, Νικόλα? Παιδιά, δείτε τι έχω από πίσω μου, στην μπλούζα μου. Gear 5, Monkey D. Luffy, Joy Boy, Goldie Roger, Pirate King. Όλη αυτή την ενέργεια θα την κάνω για να πεθάνει ο Νικόλας. Εντάξει, αυτό είναι ένα απλό κλίμα. Ναι, απλά θα πεθάνεις. Εντάξει, δεν πειράζει. Εγώ τώρα απλά φτιάχνω την κάμερά μου. Τελικά είναι 10 η ώρα. Η ώρα... Όχι, είναι 9 και 24. Γιατί θα παίξουμε με τον Θάνη και τον Μεσελένα. Θες παίξεις και εσύ. Όχι, θέλω να παίξω. Όχι. Τόσοι άλλες μπορώ να παίζω όλο το Σαββατοκύριακο. Όχι όλα. Ήσουνα 2 HP. Τι? Οπα. Πάμε. Παιδιά, επειδή δεν θα σας βάλω AFK, αυτό ήταν το βίντεο σήμερα. Θα κάνουμε και άλλο την άλλη εβδομάδα και μπορεί και αύριο. Μπορεί μια μέρα να έρθει ο Νικόλας στο σπίτι μας για να παίξουμε FNAF. Επειδή είναι expert. Πάμε. Και